Καλημέρα, Χρυσό μου. Τι άλλα νέα? Περάστε, περάστε. Καλημέρα, Φλωρόν. Καλώς την. Τι νέα από τον κάτω κόσμο? Τα ίδια, Χρυσό μου. Σε περιμένουνε. Θα σου φέρνα τώρα το αντικολλητικό στο κεφάλι, αλλά έχει χάρη που φοβάμαι την αρχαιολογική υπηρεσία. Μέριωσε, Φλωρόν. Φοβάς. Θέλω κάτι να βρω. Για λέγε. Κοίταξε να δεις, Φλωρόνς, επειδή ετοιμάζω μια λίστα δώρων, θέλω να μάθω πότε ακριβώς έχει τα γενέθλιά του ο Κωνσταντίνος. Τι λες, μωρή Τούρκα μάνα! Δεν ξέρεις πότε γεννήθηκε το παιδί σου? Πώς ξέρω, απλώς δεν θυμάμαι μέρα, μήνα και χρονιά. Φτού σου, μωρή, χαλάω και το σάλιο μου. Ακούει τη μάνα να μην θυμάται πότε γέννησε το παιδί της. Ας μη στεκόμαστε στα ευτελή, Φλωρόνς. Σημασία έχει ότι στάθηκα καλή μάνα για το παιδί μου. Τι καλή μάνα στάθηκες, μωρή, τι καλή μάνα. Που όταν το ρωτάγανε το παιδί όταν ήταν μικρό τι ήθελε να γίνει όταν μεγαλώσει, εκείνο έλεγε πως ήθελε να γίνει ορφανό. Ναι, θυμάσαι, και μετά έλεγε ότι θέλει να γίνει μοδίστρα. Τι γελάς, μωρή, τι γελάς? Όταν πηγαίνετε ταξίδι το πλακώνετε στα υπνοστεντών για να βολτάρετε εσείς ελεύθερα. Αφού ξύπναγε το πρωί, τι να έκανα? Πάρτα, μωρή, άχρηστη, να μην στα χρωστάω. Γι' αυτό ήταν χαμένο το μάτι του παιδιού μέχρι τα 12 και μας πέραν από το Μωραΐτ και μας λέγανε ελάτε να πάρετε το πρεζόνι σας. Α, γι' αυτό λοιπόν όταν πήγαινα στις σχολικές εορτές και με βάζανε να καθίσω πρώτη θέση, έμενε όλη η σειρά άδεια. Φύγε, μωρή, φύγε να μην σε βλέπω και τα θυμάμαι και θα μου φύγει η βαφή. Δεν ξέρω τι λες εσύ, Φλωράνς. Πάντως εγώ στα δύσκολα του συμπαραστάθηκα του παιδιού μου. Ωραία συμπαράσταση. Που τότε έχεις από τα έξι του το παιδί στους ψυχαναλυτές. Οι άλλοι αλλάζαν κουβερνάντες και εμείς αλλάζαμε ψυχαναλυτές. 8 ψυχαναλυτές άλλαξε το παιδί μου μέχρι τα 13 του. Ναι, μου κόστησε λίγο παραπάνω, αλλά τελικά το σώσαμε το παιδί. Εσένα να δούμε ποιος θα σε σώσει, μωρή. Τι ψυχή θα παραδώσει το Θεό? Τη δική σου, ελπίζω. Φύγε, μωρή, φύγε, είπα! Όχι, δεν φεύγω. Αν δεν μου πεις πότε γεννήθηκε. 24 Σεπτεμβρίου του 57. 57. Δηλαδή, εγώ πόσο είμαι? Μη σου πω και σε ταράξω. Ναι, σωστά. Φεύγω τώρα. Au revoir, Φλωρόνς. Καλό δρόμο, αρχόντισσα της Ρητίδας. Ευχαριστώ, βαμμένα κόκκινα μαλλιά. Για πες μου εσύ λοιπόν, χωρίς πολλά πολλά, με συντομία.